Καλώς ήρθατε και πάλι. Είμαι ο Καζελτζής ο Βασίλης και σε αυτό το βίντεο θα ξεκαθαρίσω τη θέση μου μέσω αυτού του καναλιού, πράγμα το οποίο έπρεπε να είχα κάνει εξ αρχής βέβαια, γιατί οι καλοθελητές κυκλοφορούν ανάμεσά μας και κρίνοντας εξ ιδίων ως συνήθως, άμα βρίζουν τους πάντες και τα πάντα με την άγνοιά τους ή και σκοπίμως. Αλλά εκτός αυτού, θα έπρεπε να το είχα κάνει και μόνο για αυτή την αποκάλυψη, η οποία από μόνη της και μόνο είναι η πιο ανατρεπτική όσον αφορά τον αρχαίο κόσμο, με τον οποίο κακώς, πάρα πολύ κακώς, έχουμε χάσει επαφή και δυστυχώς λόγω αυτού του μεγάλου λάθους το πληρώνουμε πολλά χρόνια τώρα σαν άνθρωποι και κοινωνία. Αλλά επίσης και για τον επόμενο βασικό λόγο, το ότι παράλληλα καθώς προχωράει αυτή η έρευνα, ασχολείται και θα ασχοληθεί με πολλά και ποικίλα θέματα, βγάζοντας στο φως πολλές αλήθειες από στοιχεία και τεκμήρια, τα οποία έχουν να κάνουν με πολιτισμό, θρησκεία, καταγωγή, φυλές, έθνη, τέχνες και άλλα πολλά. Βασισμένα πάντα στα αρχαία, κείμενα, συγγράμματα, βιβλία, τέχνες κλπ. Κυρίως όμως ελληνικά. Για όσους και όσες δεν με γνωρίζουν και θέλουν να μάθουν περισσότερα για μένα, έχω αρκετούς συνδέσμους στην καρτέλα πληροφοριών εδώ στο κανάλι του YouTube, ακόμα και email, ενώ στο palasio.net με 2 λάμδα και σίγμα υπάρχουν και κάποιες άλλες πληροφορίες και επικοινωνία ανάλογη. Επί του θέματος μας λοιπόν και είναι συντομία. Είμαι ένας απλός καθημερινός άνθρωπος, ο οποίος έχει πολλά ενδιαφέροντα και ασχολίες παράλληλα με την εργασία μου. Δεν ανήκω πουθενά, δεν παίρνω εντολές από κανέναν, ούτε είμαι υποκινούμενος. Είμαι εντελώς αυτόνομος και αληθινός και ιδίως με τα ενδιαφέροντά μου. Είμαι κομματικά άχρωμος, δηλαδή δεν ψηφίζω κανέναν και ούτε πρόκειται. Είμαι ανθρωπιστής και όσον αφορά το εθνικό κομμάτι, είμαι όπως οι αθλητές οι οποίοι ξεχωρίζουν με το όνομά τους, αλλά και ως προς την καταγωγή τους με το θνόσιμό τους. Είμαι θεοσεβόμενος, δηλαδή ναι, μεν πιστεύω στα θεία, αλλά ούτε πορωμένος είμαι, αλλά ούτε είμαι και ξεχασμένος από το Θεό, του αντίον. Και αυτό το λέω γιατί ήμουν χριστιανός, δηλαδή άθεος και ασεβής, για περίπου 38 χρόνια, αφού δεν ήξερα τι είναι χριστιανισμός, αλλά πλέον ευτυχώς πιστεύω στους πατραίους θεούς, τους Ολύμπιους, δηλαδή τους κανονικούς θεούς και όλες τις αρχές θεότητες των προγόνων μου, σεβούμενος τη χλωρίδα και την πανίδα όπως αρμόζει και το μέγα φυσικά ένα και μοναδικό Θεό, τον Πατέρα Θεό και ανθρώπων, τον Δία. Και για μένα, μετά από τόσα αρχαία κείμενα που έχω διαβάσει και όχι μόνο μεταφρασμένα, ο χριστιανισμός ή αλλιώς ο αθεισμός αυτός, όχι, δεν έχει καμία σχέση με τον ελληνισμό, αλλά ούτε καν με το Θεό, από όσο δείχνουν τα αρχαία κείμενα βέβαια. Μη σας ρίχνουν στάχτη στα μάτια. Και επειδή βρισκόμαστε πίσω από οθόνες και γενικά στο διαδίκτυο, δεν υπάρχουν ούτε χρησιμοποιούμενα στο κανάλι αυτό και στην έρευνα. Τα λέω έξω από τα δόντια, επώνυμα ή ανώνυμα, γιατί δεν έχω τίποτα να φοβηθώ. Απλά προσέχω για να έχω. Και όσον αφορά τα σεξουαλικά μου, είμαι ετερόφιλος φυσικά. Θα κλείσω λέγοντας τη φράση που βρήκα να την έχει πει και ο Θαλής. Ο Θαλής, ο οποίος μιλούσε και έγραφε ελληνικά και ήταν και στους 7 σοφούς της Ελλάδος. Αλλά ήταν φοινικικής καταγωγής. Σε όσο λειτουργεί το μυαλό, ελπίζω να καταλάβετε και τι θα πει άγνοια, αμάθεια και παραχάραξη. Αλλά και για ποιο λόγο γίνεται βέβαια. Ο Θαλής λοιπόν είπε: αισθάνομαι τυχερός γιατί γεννήθηκα άνθρωπος και όχι ζώο, γεννήθηκα άνδρας και όχι γυναίκα, γεννήθηκα Έλληνας και όχι βάρβαρος. Γι' αυτό και θα το ξαναπώ. Γνωρίστε την ιστορία μας και την καταγωγή μας μέσω της βιβλιοθήκης του Απολόδωρου και να είμαστε ευχαριστημένοι που σώθηκε τέτοιο έργο. Εγώ με τη σειρά μου, όσο μπορώ, το εμπλουτίζω με καινούργια σχόλια, αλλά και διορθώνω παλιότερα γιατί ούτως ή άλλως μελετάω όλα τα αρχαία ελληνικά κείμενα και όλα συνδέονται με τον κόσμο της ελληνικής μυθολογίας, ιστορίας και θρησκείας μας, τη βιβλιοθήκη του Απολόδωρου, η οποία είναι καθαρή βίβλος του κόσμου, είναι ο κορμός που έχει σώσει την αληθινή ιστορία του κόσμου. Αυτά τα λόγια για μένα, ώστε να ξεκαθαρίσω το ποιος είμαι. Ευχαριστώ όλους όσους υποστηρίζουν το κανάλι αυτό με την εγγραφή τους, κάνοντας like στα βίντεο και φυσικά με τα σχόλιά τους. Καλή δύναμη και τα λέμε ξανά σε επόμενα βίντεο.